και φίλοι, γεια σας. Εδώ από το γήπεδο της Νέας Κρίνης θα σας μεταδώσουμε το παιχνίδι μεταξύ της Νέας Κρίνης και της ομάδος της Αναγέννησης Επανομής. Εδώ θα δούμε και τον τερματοφύλακα της Κρίνης, τον Καρατζοβαλή τον Δημήτρη, για πολλά χρόνια στις κατηγορίες τις μεγάλες, τις επαγγελματικές. Πέρασε από πολλές ομάδες, χρόνια στην Καλαμαραγιά, πέρασε από τον Άρη, στην Κρίνη τώρα. Μέλιος πήρε την κεφαλιά, Μέλιος, Τριαντόγλου. Να ο Πελεβάνης έκλεψε, φεύγει ο Πελεβάνης τώρα, μεγάλο λάθος του Τριαντόγλου. Ο Πελεβάνης μέσα στην περιοχή, κόβει την μπάλα, είναι εκεί. Ο Καρατζοβαλής θα διώξει τελευταία στιγμή. Ανδρέου, Ανδρέου, Μπαλτάς και πάλι, Μπαλτάς μόνος του και τελευταία στιγμή μεγάλη απόκρουση από τον Τσολακίδη. Βλέπετε εκεί στο βάθος, εκεί ακριβώς δίπλα στην κολόνα, ένας γνωστός προπονητής κάθεται, παρακολουθεί και το παιχνίδι Άγιος Γεώργιος Παονέ και το παιχνίδι Κρίνη Επανομή. Γνωστός προπονητής, παλιά βέβαια, δεν πέρασε για τον Δερμιτζόγλου, ούτε αυτό για τον, τώρα για τον Βογατσά, Βογατσάς και τελευταία στιγμή, ναι, όχι, τελικά δεν θα γίνει το γκολ εκεί, καλή φάση από τον Βασάρα πρέπει να ήταν, ναι, δεν θα γίνει και θα παραμείνει το 0-0. Πίσω για τον Ζέρβα, Τοπτσίδης, προσπαθεί να πέρασε την μπάλα για τον Πελεβάνη, την πέρασε, Τοπτσίδης τελικά με τα αριστερό για τον Παραλίκη, Παραλίκης περνάει, θα κάνει και τους Παραλίκες, καλό το σουτ έξω. Κέρδισε την κόντρα Βογατσάς, όμως διόρθωσε το λάθος του. Βογατσάς μέσα στην περιοχή θα δώσει και για τον Ανδρέου και τελευταία στιγμή ο Τσολακίδης θα πιάσει την μπάλα. Καλή φάση για την Κρίνη. Μέσα στην περιοχή πήρε την κεφαλιά και γκολ από το Μέλιο. Όπως είπαμε, γκολ από το Μέλιο και 1-0 για την ομάδα της Κρίνης. Μέλιος έβαλε τη σφραγίδα του για το 1-0 εδώ στην Κρίνη. Το πλάγιο όμως δεν βρήκε κάποιον αποδέχτηκε. Τώρα η πάσα πολύ καλή για τον Βογάτσα. Βογάτσας καθυστέρησε και ο Ανδρέου. Πελεβάνης πιέζει στο Μέλιο, η μπαλά όμως παραμένει στα πόδια των παιχτών της Κρίνης. Ο Μάνιος τώρα, φάτσα με το 2-0, θα πλασάρει μπάλα λίγο out. Τεράστια στιγμή εδώ. Από τα αριστερά έχει τραβηχτεί, τον πιέζουν δύο. Βογάτσας περνάει εκπληκτικά και μπαίνει και στην περιοχή ο Βογάτσας. Εκπληκτική προσπάθεια, το σου του Βογάτσα. Τσολακίδης δηλώνει παρόν. Γίνει το λάθος τώρα και στην αντεπίθεση η Κρίνη με το Βασάρα. Βασάρας πολύ όμορφα, αφήνει στο Βογάτσα. Βογάτσας τσίμπησε, έπεσε στην περιοχή, πέσε τελεδιαιτητής. Κεφάλιος Μεωνίδης. Και τώρα στην αντεπίθεση η Κρίνης. Η πάσα ήταν λίγο πιο δυνατή από ό,τι έπρεπε. Για τον Παπασταματίου βγήκε και απομάκρυνε ο Τσολακίδης. Μεγάλη στιγμή για την Κρίνης τώρα, προϋποθέσεις αντεπίθεσης. Το άνοιγμα για τον Παπασταματίου. Ο Παπασταματίου μέσα στην περιοχή θα σουτάρει και σε κόρνερ ο Τσολακίδης. Η πάσα, ο Ανδρέος στην περιοχή θα πλασάρει και η μπάλα στο δοκάρι σε 90 λεπτό. Μεγάλη ευκαιρία. Ο Ανδρέος ο δοκάρι και ο Μπαλτάς στην επαναφορά θα αστοχίσει, μεγάλη ευκαιρία.